Güngör. Güngör. Ξέρω και εγώ παραδοσιακά. Ξέρουν ωραία. Μενιό. Την δαδουχία, την οικουμένη να πάσα να βγάζει νοητός, ο σοφός ευστρατείος, συναυξεντίο το θείο, Ορέστης και Μαρδάριος και Ευγένιος άμα, τους εφημούντες υπομεν πιστή, χέρις μαρτύρων, πεντάριθμες συλλογέ. Καλή επιστροφή να πούμε. Και ευγένιος άμα, τους εφημούντες υπομεν πιστή, χέρι μαρτύρων, πεντάριθμες συλλογέ. Άντε βοήθειά σας. Και να είμαστε όλους. Να έρθουμε και καλή επιστροφή. Γιατί είναι παιδιά που δεν είναι. Εγώ σου πω. Η γενιά η άλλη τώρα να κρατάμε. Ναι, μετά από αυτές. Ναι, ναι. Ελάτε με τα πίσω για να μπορείτε. Δεν μπορούμε να τραβήξουμε φωτογραφίες. Συγγνώμη όμως. Θα βγάλετε για μια λεπτή. Dışarı alalım mı? Kadın Ne? problem. Problem. Θα βγάλουμε έξω. Είσαι και είσαι. Ή εδώ. Μέρη, εκεί απέναντι. Εδώ, παιδιά, ήταν κάτω. Παιδί μου, κάτω όταν ήρθα, ήταν δύο τάφοι κάτω. Αυτό πάντως είναι κλειστό, το βλέπετε. Ναι. Και πού άλλο λες ότι είναι.
Και εδώ οι δύο τάφοι ήταν μαζί, είχε δύο τάφους σε ένα χώρο, ένα τάφο μεμονωμένο, οπότε είναι 3. Και ένας αυτός άμα είναι 4. Άρα το λες ότι το βάζουσαν. Λογικά, γιατί πρέπει να επαθετηθείς αυτό το πράγμα. Για να το προστατεύσουν κάνουν. Ποιος ξέρει. Όπως και να έχει φανερώθηκε ένας. Την επόμενη φορά να έχεις τέτοιο. Αυτό που λες έτσι. Φατζλή. Άντε όλοι μαζί πάλι. Ξαναπες το Είπεν τα βγει στον αθλοφόρο χωρία τι τον Ελάτε, μια fotografia να μας Vallahi zor bilirim ben ya. Ben Ya durmadan üstüme geliyorlar. bir iki kişiyi gösterdim ben. Bize helal edin diyor. Bize helal edin diyor ha. Εμείς ευχαριστούμε. Benden de size helal olsun. Melos. Έλα. Α, μου πεδόδες. Είναι να πάω να φέρω την κουτά. Ναι. Μπορείς να πω. Να καθαριστώ. Var mı içeride? Var var. Bayram mı? Τελευταία είναι. Τελευταία είμαστε. Ήτανε, Έλα. ναι, εκεί εγώ θέλω φως εδώ. Εδώ δεν είναι κλείσει. Alayım alayım. Και μέσα. Γράμματα. Και μέσα. Φαβισλή. Φωτογράφο γράμμα. Ne var orada? Orada ne var? Seni alacağım. Μόνο δεν έχει τίποτα. Δεν καταλαβαίνω. Στο γρήγορο. Μαρία, μια εικόνα δεν φέραμε να αφήσουμε εδώ. Δεν γίνεται. Γιατί. Φοβάται. Άστο. Εδώ θες. Εδώ τι λέει. Εδώ μήπως βλέπεις καθαρά. Από μακριά λέω μήπως. Και παιδιά πόσο τάφος. Είναι πάρα πολύ. Τώρα ναι, ξεκινάει από εκεί πάνω. Δεν είναι από εδώ. Μπορεί να ήταν δύο άλλοι. Γι' αυτό ξεκινάει από πάνω τάφος. Το μεγάλο το φακό. Αν σε το φας. Θα το ξεκινήσει, δεν μπορώ. Αυτός είναι πρέπει να είναι ως δύο τάφοι. Ένας, δύο, τρεις, άλλοι δύο λίγους. Όχι, κορίτσι μου, βοήθειά σας να είναι. Όπως μπορεί ο καθένας. Απλώς το τροπάριο σε κατηλώνει. Ανάψαν και πούς. Να το πούν. Atarım ya. Δεν πιστεύεις ποτέ. Ποιος ξέρει, παιδιά, ποιος καταλαβαίνει τι λέει. Ποιος καταλαβαίνει. Κατέβηκε τούτο. Να είναι.
Αυτό σίγουρα ήταν και το βάζω. Αυτό τώρα πώς το βρήκαμε, πώς τις φορές Τσεκ. το πανέλα. Τι βρήκατε. Τι βρήκατε. Πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Και ο πέμπτος είναι εκεί που είπες. Αυτό είναι σίγουρο και είναι παγωμένο. Ρε παιδιά, τρεις είναι εδώ πέρα. Ο τέταρτος είναι εκεί. Μέρη μαζεμένη. Όχι, μαζί. Στον ένα έπεσε η κόρη μου μέσα. Στον τάφο. Και βγήκε το σένα. Ήταν πάρα πολύ καλή. Δεν φαινόταν τίποτα. Τώρα. Βρήκαμε. Κάτσε να περάσω λίγο, τράβα λίγο να περάσω. Τα άλλα να πολύ περνάνε. Εδώ πώς έχει. Και να περάσει. Εκεί θέλω να πάω. Πού είναι ο άλλος? Εκεί περνάς. Άσε και εγώ τους είπα και περάσαμε. Αλλά υπήρχε κι άλλος τάφος. Πού είναι? Εδώ έκλεισε. Μήπως είναι εδώ? Εδώ που έβγαλες. Τραβάς. Συγγνώμη. Περιμένει, όχι, περίμενε, δεν είναι αυτοκίνητο μου. Περίμενε. Melos geç geç. Σε τραβάει ο Πού είναι, Ελευθερία? Δώσε μου λίγο. Εξηλώθηκαν οι αμαρτίες μου, παιδιά, να ξέρετε. Πείτε λίγο το πολιτικό, για να το ακούσουμε κι εμείς.